Εδώ βλέπουμε τοποθετημένο ένα σετ, ένα kit για την ακρίβεια υδρογονοκίνησης. Είναι μια κυψέλη παροχής υδρογόνου, νεροπαγίδα, σωληνώσεις που οδηγούν το παραγόμενο υδρογόνο στην εισαγωγή αέρα του κινητήρα και την ηλεκτρική του παροχή που είναι μια σύνδεση στην μπαταρία του αυτοκινήτου. Από την ώρα που ξεκινάει ο κινητήρας, η τάση της μπαταρίας τροφοδοτεί τις πλάκες που υπάρχουν μέσα στην κυψέλη, ξεκινάει η ηλεκτρόλυση και η παραγωγή υδρογόνου. Αυτό το υδρογόνο, με βάση την αναρρόφηση που δημιουργείται στην πολλαπλή εισαγωγής, οδηγείται στον χώρο καύσης, τροφοδοτεί και ενισχύει το καύσιμο. Από τη στιγμή εκείνη και μετά έχουμε την παρέμβαση του υδρογόνου πάνω στο καύσιμο του κινητήρα και τα αποτελέσματα είναι εμπλουτισμός του καυσίμου, άνοδος των οκτανίων και μοιραία οικονομία στην κατανάλωση του κινητήρα. Τα σημεία που μπορούμε να προσέξουμε είναι ότι η εγκατάσταση είναι πολύ απλή, η συσκευή είναι πολύ περιορισμένων διαστάσεων και τοποθετείται σε οποιοδήποτε αυτοκίνητο εύκολα. Δεν υπάρχουν παρεμβάσεις στον κινητήρα που να έχουν σχέση με τρυπήματα ή οτιδήποτε άλλο περίπλοκο. Απλά χρειάζεται μια εισαγωγή να δημιουργηθεί στο χώρο, στο σωλήνα της αναρρόφησης αέρα προς τη μεριά της πολλαπλής. Από εκεί και ύστερα, όταν σβήσει το αυτοκίνητο, σταματάει και η παραγωγή υδρογόνου, οπότε δεν έχουμε πια καμία κατανάλωση κανενός είδους. Η συσκευή είναι πολύ γεμισμένη με ηλεκτρολίτη. Από εδώ υπάρχει ο σωλήνας που οδηγεί το οξυγόνο ελεύθερα στην ατμόσφαιρα και από εδώ παίρνουμε καθαρά υδρογόνο, περνάμε από νεροπαγίδα και οδηγούμαστε ακριβώς στην εισαγωγή. Αυτά τα στοιχεία είναι μεταβλητά από αυτοκίνητο σε αυτοκίνητο, το που θα στηθεί η κυψέλη της ηλεκτρόλυσης και το που θα τοποθετηθεί η νεροπαγίδα. Όλα τα άλλα είναι αυτό το σωληνάκι και η ηλεκτρική σύνδεση με την μπαταρία. Καταλαβαίνει κανείς ότι πρόκειται για κάτι απλό, κάτι που τοποθετείται εύκολα και έχει το πλεονέκτημα και σε περίπτωση αλλαγής αυτοκινήτου να μπορεί να βγει, να τοποθετηθεί στο καινούριο αυτοκίνητο και να γίνει μια επαναρρύθμιση. Οι ρυθμίσεις γίνονται από αυτό εδώ το τροφοδοτικό που έχει ενδεικτική λιχνία λειτουργίας και ένα ποτενσιόμετρο ρύθμισης. Αυτά είναι όλα τα στοιχεία που χρειάζονται για να ολοκληρωθεί η εγκατάσταση του υδρογόνου και από εκεί και πέρα είμαστε έτοιμοι για λειτουργία.